Η μαντινάδα η καλή δεν βγαίνει όπως λάχη. Πέτρες, νερό και χώματα τη σκάσου πρέπει να έχει. Εγώ ξεκίνησα να ασχολούμαι με την πέτρα γιατί μου το φύτεψε ο παππούς μου μέσα μου. Έχτισε, όταν ήμουν εγώ 8-9 χρονών, έχτισε ένα χωράφι. Το λέω ότι συγκινούμε. Και με είχε μαζί του. Από εκεί πήρα αυτό το μικρόβιο, αγάπησα τη κτηνοτροφία και την πέτρα. Ο πατέρας μου έκτιζε ξερολισιές. Μετά εμείς σιγά σιγά από μόνοι μας δηλαδή. Ο βοσκός στην Κάσο, για να είναι βοσκός, κάποιος για να πει ότι είναι βοσκός πρέπει να έχει τη μοναρά. Έτσι το λέμε εμείς εδώ. Σε αυτή τη μοναρά λοιπόν μέσα πρέπει να έχεις το μητάτο σου, πρέπει να έχεις τη μάντρα σου που θα μαντρήσεις να αρμέξεις, να κάνεις οτιδήποτε άλλο χρειάζεται τώρα, και τη στέρνα που θα μαντρήσεις το νερό για να τα αποτίσεις στους καλοκαιρινούς μήνες τότε. Γιατί τώρα αποτίζεται με χειμώνα καλοκαίρι. Εντάξει. Αλλά αυτά τα πράγματα είναι απαραίτητα μέσα για να κάνεις το κτηνοτρόφο. Το μητάτο, η μάντρα και η στέρνα, η λασία που τη λέμε εμείς εδώ. Αυτό. Όλα αυτά βέβαια ήταν όλα πετρόκτιστα. Κάποιοι που είχαν περισσότερα χρήματα τα κάνανε με πυλόκτιστα που λέμε, με πυλό, τότε η χώμα δηλαδή, και κάποιοι άλλοι τα κάνανε ξεροτρόχαλα, ξερολιθιά. Στην ουσία, τα περισσότερα μετά τα βέβαια στην Κάσο είναι ξερολιθιά. Και οι μάνδρες και όλα. Ελάχιστα ήταν τα πυλόκτιστα. Δουλεύανε πάρα πολλοί άνθρωποι. Εν τω μεταξύ δεν υπήρχε. Πηγαίναν να πάνε και μέναν εκεί. Θα στα πει και ο Κώστας αυτά, ότι δεν ερχόντουσαν κάτω. Καθόντουσαν εκεί. Ο πατέρας μου, επειδή είχαμε ανάγκη το μεροκάματο, δεν ήταν τις μέρες τις εργάσιμες που δούλευε σε διάφορες εργασίες, οικονομικές εργασίες, σε πέτρες, σε οτιδήποτε του έπαιρνε. Και δούλευε, δηλαδή εγώ με τον πατέρα μου, με τον παππού μου, ήμασταν κάθε Κυριακή. Που ερχόταν ο πατέρας μου, γιατί εμείς μέναμε στο βουνό με τον γέρο, με τον παππού μου. Μέναμε εκεί, το βράδυ. Εγώ κατέβαινα κάποιες μέρες από το βουνό, κατέβαινα στο χωριό, να πάρω τροφές και τέτοια πράγματα και επέστρεφα το απόγευμα και έμενα εκεί για 2 μέρες και ξανά το ίδιο. Μέναμε εκεί, με τον γέρο. Εσείς πώς μάθατε να χτίζετε? Από τους παλιούς. Από τους παππούδες μας, από τους γονείς μας. Σας παίρνανε μαζί? Μας πήρανε μαζί, εξεχαλικίζαμε εμείς, παράδειγμα στην αρχή και λέει έλα παιδί μου να σου δείξω πώς ανοίγεις το θεμέλιο. Μετά μας και βάζαμε τις μεγάλες πέτρες πάντα κάτω, μετά τις σταυρώναμε, τις χαλικολογήσαμε. Λέγαμε ότι η πέτρα έχει 7 πρόσωπα. Το πρόσωπο της πέτρας είναι αυτό που θα φαίνεται η εξωτερική όψη, αυτό που θα βλέπει το ανθρώπινο μάτι. Η πέτρα έχει, το πρόσωπο της πέτρας εξαρτάται από τον τρόπο που θέλεις να χτίσεις. Εάν θέλεις να χτίσεις γερά, δεν κοιτάς πρόσωπο. Προσπαθείς να το φτιάξεις όσο γίνεται, με το μαρτέλι, με το σφυρί που λέμε, αλλά εάν δεν φτιάχνει κιόλας,
και δεν έχεις επιλογή να βρεις μια άλλη καλύτερη πέτρα, και είναι τη χτίζεις και τη διορθώνεις, τη καλύβεις τέλος πάντων. Άλλοι θα κρεμάσεις, άλλοι θα που λέμε, ξέρω εγώ, για να το φέρεις. Να είναι περίπου στην ευθεία, αλλά αν θέλεις να χτίσεις γερά. Εάν όμως θέλεις να χτίσεις μόνο όμορφα, δεν μπορεί να κάνεις γερό τοίχο. Ειδικά ξερολιθιά, που δεν έχει κάτι συνθετικό να το κρατάει. Μια αφίσα τη βλέπουμε και φόρση εκκρεβής. Δεν πιάνει από πίσω μετά να ρίξει χαλί. Δεν πειράζει που δεν πιάνει χαλί, πιάνει όμως, έχει πολύ δύναμη αυτή η πέτρα όπως την έβαλε. Μονόδικος λέγεται αυτός που είναι όταν το χωράφι είναι κρεμαστό, ας πούμε, ψηλά το χώμα από εδώ και θέλει να χτίσει το τείχο από κάτω. Αυτός που χτίζει από μια πέτρα και πάει πάνω, αυτό λέγεται μονόδικος. Ο διπλότυχος είναι αυτός που δεν έχει, είναι ίσο το μέρος και χτίζει όλο προς τη μια μεριά και την άλλη. Αυτό λέγεται διπλότυχος. Ο μονόδικος είναι αυτός που τους λέω. Όταν το χωράφι είναι το χώμα ψηλά, το έδαφος του, και θέλει να το πιάσει από κάτω, δεν δέσεις. Το χτίζει, ας πούμε, μέχρι να στήσει στην επιφάνεια του στο χώμα, στο έδαφος. Μετά από εκεί το υψώνεις ανάλογος πώς το θέλεις. Θέλεις 20 πόντους, θέλεις 10 πόντους, θέλεις ανάλογο. Αυτός τώρα είναι βασταός, έτσι. Ναι. Ο βασταός είναι και αυτός το ίδιο. Το χτίζεις όπως είναι πάνω στα βουνά, μέσα στο χωράφι και μέσα σε ένα χωράφι που συντυχιασμένο παράδειγμα, τυχόφρακτο, έχει εκεί μέσα βασταούς. Είναι το χώμα, που πρέπει να δέσει το χώμα. Να κρατάει το χώμα εκεί πέρα, γιατί άμα δεν είναι ο τείχος, το χώμα σιγά σιγά με τις βροχές ή με τα ζώα που βάλει μέσα, φεύγει. Και χτίζει λοιπόν το βασταόν αυτό για να δεμένο το χώμα. Το κρατάει. Μεγάλη σημασία σε ένα τοίχο έχει το θεμέλιο. Αν το θεμέλιο δεν είναι σωστό, ο τοίχος θα πέσει γρήγορα. Πάντα το θεμέλιο προσπαθούμε να βρούμε σίγουρο, αν είναι δυνατόν, πέτρα. Εάν δεν έχει πέτρα, προσπαθούμε να βρούμε όσο πιο σκληρό χώμα γίνεται. Το ζόρι είναι που λέμε στα Κρασιώτικα να βρεις τα θεμέλια. Άμα ανοίξεις τα θεμέλια, μετά ανεβαίνει ο τοίχος γρήγορα. Αλλά και πάντοτε δεν βγάζανε στο τοίχο, δεν βγάζανε τα κλαδιά. Τα αφήνανε για να κρατάνε τα θεμέλια. Τώρα βάζει θεμέλιο. Βλέπετε ότι προσπαθεί η πέτρα να γέρνει προς τα μέσα. Να αντέχει. Και προσπαθεί να το φέρει στην ίδια ευθεία από εδώ και πίσω. Και πάντα η πέτρα τη βάζει με το μήκος. Όχι στο ύπλα που λέμε. Και αυτά που βάζει από πίσω, τα χαλιά, μικρές πέτρες, πρέπει να μπαίνουν με τέτοιο τρόπο ώστε να κρατάει τη μεγάλη πέτρα. Να μην αφήνει γεννά, ώστε να μην παίζει και να πέσει. Τώρα αυτή η πέτρα που λέγαμε προηγουμένως. Για να τη χτίσεις δεν έχει πρόσωπο, είναι άσχημη. Όπως και να τη κάνεις, δεν είναι, αλλά είναι όμως καλή γιατί είναι μακριά, είναι μακρινή και αντέχει. Δηλαδή τη βάλω εδώ τώρα, του πάει μέσα, θα κάνει βάρος. Ασχέτως ότι δεν είναι όμως στη φάση. Η ξερολιθιά λοιπόν χρειάζεται γερό τρόπο χτισήματος, δηλαδή πέτρες που να έχουν αντοχή στο βάρος, στο σπρώξιμο. Δεν μπορεί να τις βάλεις δηλαδή ύπλα που λέμε, πρέπει να τις βάλεις του μάκρου μέσα. Να κρατάνε μέσα, να έχουν απόσταση, να μπορεί να αντιστέκεται στο βάρος. Όταν χτίσει ένα τοίχο, είναι για πάρα πολλά χρόνια. Αυτή η σακόπετρα, ας πούμε, δεν χαλάει. Αυτή εδώ λέγεται σακόπετρα. Και αυτό το πράγμα που βλέπεις, επειδή δεν είναι καθαρή, τη λένε σιεροφά. Αν έχει σιεροφά μέσα, δεν σπάει καλά, δεν ακούει το βαριό. Δεν στο σφύρι, δεν σπάει εύκολα. Είναι σκληρές. Και αυτές οι σακόπετρες είναι από εδώ. Τις βγάζουν τώρα με τα μηχανήματα, με στάπες, σκαφτικά. Και τις παίρνουν, τις πάνε με το βαριό, ανάλογος. Είναι δυνατές πέτρες, κρατάνε. Γερές, πολύ γερές. Και βαριές και δυνατές. Γερές. Αυτή πάλι σακόπετρα, αλλά αυτές
Οι γραμμές που έχει είναι η ορμή που σπάει εύκολα. Αν τη χτυπήσει τώρα εδώ, ανοίγει κατευθείαν. Στα τι φέτε το ψωμί και εδώ. Και βλέπεις όπου τη χτυπήσει εκεί, σπάει. Και είναι ασακόπετρα και αυτή, αλλά είναι με μαύρη πέτρα μέσα, είναι κατεμένη. Εδώ είναι το ασάγι, ασβεστόλιθο δηλαδή, όπως επιδοπλίστο, και το μπορί. Το μπορί, η ασπρόπετρα, αυτή μπορεί να έχει πέτρα που τη τρώει ο αέρας. Ο αέρας που λιώνει, σιγά σιγά με τον χρόνο λιώνει. Αλλά η ασακόπετρα όμως, τι πια, μόνο ο ήλιος. Ο ήλιος καίει αυτή είναι. Λοιπόν, αυτή είναι για τα αμυγδαλόπετρα. Και κάποιες που είναι αμυγδαλόπετρες λέμε, που είναι σκληρές πέτρες, αλλά δεν έχουν όμορφη πρόσωψη, δεν έχουν πρόσωπα όμορφα. Αυτή είναι είναι πιο παλιά. δυνατή. Αυτή είναι σαν Είναι μάρμαρο. σκληρή, γιατί Σκληρή έχει πέτρα. αμυγδαλόπετρα μέσα, άσπρη, καθαρή. Αλλά έχει μάρμαρο μέσα, ρε παιδιά. Αυτή είναι μάρμαρο μέσα έχει. Είναι σκληρές πέτρες αυτές. Ναι. Αυτή πάλι είναι ακονόπετρα. Αλλά έχει και αμύγδαλο μέσα. Αυτή η πέτρα που βλέπετε. Έχει και αμύγδαλο και έχει και ακονόπετρα μέσα. Οι ακονόπετρες είναι αυτές που είναι μέσα σε άργυλο επιδοπλίστο και έχει και από αυτές, ναι, ακόνια. Μίξη είναι αυτή, ναι, αυτή εδώ η συγκεκριμένη. Έτσι, βλέπεις, πέτρα. Κοίταξε. Κοίταξε τα νερά της πώς είναι. Βλέπεις. Σαν ακονόπετρα είναι. Έτσι μοιάζει, ακονόπετρα. Δηλαδή αυτό που πονάει. Ακονόπετρα είναι. Αλλά είναι ψόφια, είναι ζαβή πέτρα, δηλαδή δεν έχει κουράγιο. Δεν έχει. Όπου για τις παίξεις αυτής της πέτρας γίνονται ψύχες. Δεν σπάει, Όπου είναι για πώς τη να σου πω, χτυπήσεις είναι γίνεται ψημένη πέτρα. ψημένη. Κομμάτια γίνεται, κομμάτια. Έτσι. Κοιτάξτε, παλιά δεν διαλέγανε. Ό,τι είχε ο τόπος, εκεί που χτίζανε, αυτό χρησιμοποιούσαν. Τώρα, όσο επιδοπλίστο χρησιμοποιούν ασβεστόλιθο, ασάκι δηλαδή. Το γιατί είναι πιο γερό, πιο αντέχει περισσότερο δηλαδή στη φθορά από ήλιο, από βροχή και αέρα, ενώ το μπορεί δεν αντέχει το ίδιο, το τρώει ο ήλιος και η βροχή, ο αέρας δηλαδή. Αλλά το ασάκι δεν το είναι πολύ πιο γερό, αντέχει στον χρόνο. Την αγαπάς την πέτρα. Με αυτά γεννήθηκα. Ποια είναι τα εργαλεία που έχει ένας χτίστης μαζί του? Η αξίνη σίγουρα, Ναι. το μαρτέλι, το σφυρί, το βαριό και ένα λουστός. Και ένα. Ένα φτιάρι. Και ένα λουστός και ένα φτιάρι. Οκ. Για να καθαρίζει πίσω. Ναι, να το φτιάρι για να βγάλεις τα χώματα από το θεμέλιο ή οτιδήποτε. Το λουστό βέβαια για να βγάλεις τις πέτρες μέσα από τη γη. Αλλά πρέπει να ξέρεις όμως που θα τη χτυπήσει για την ανοίξει. Γιατί έχει νερά η πέτρα. Αυτές οι αρμές που τις λέμε τα νερά της πέτρας. Στην πατέρη, στις ξαναπατέρη θα τη γυρίσεις και κοιτάζεις που θα τη χτυπήσει για να ανοίξει. Ποιος έλεγε μια μισή ώρα, μισή ώρα. Ωραία Μαντίνα. Και χτίζαμε σιγά σιγά το τοίχο μέχρι εκεί πέρα που ήταν να φτάσει. Σχεδόν 1,80, ένα πόντο. Η περιθέρα που λέμε είναι οι μακριές πέτρες οι μεγάλες, από έρχεται στην ευθεία εκεί παράδειγμα στο 1,80 για να μην μπαίνουν και τα κασίδια να κάνουν προξενούν ζημιές στα δέντρα Για να μην μας. μπορεί να πηδήσει. Έτσι Περιθέρα ήταν δηλαδή από παλιά. Αυτό είναι τόσο ψηλά δηλαδή. Ναι, γι' αυτό 1,70 πρέπει να πάντα. Πάντα στους τοίχους και στα τυχιασμένα, δηλαδή στους εξωτερικούς τοίχους και στους εσωτερικούς τοίχους και στους βασταούς για να είναι να κρατάνε περισσότερο, για να μην κρεμίζονται από τα ζώα. Πάνω βάζανε μια μεγάλη πέτρα, τη λέγανε περιθέρα. Αυτή είναι η περιθέρα που λέμε. Με ποιο τρόπο μετακινούσαν με ένα σίδερο, ένα λωστό. Μετακινούσαν τέτοιες μεγάλες πέτρες. Και με τι δύναμη βάζαν αυτές που λέμε περιφέρειες στο πάνω μέρος του τοίχου. Περνάει λίγο κάτω από τις άλλες, είναι μεγάλη για να κρατάει να μην πέφτουν από κάτω πιο μικρές. Άμα τώρα χτίσεις το τοίχο και αφήσεις κάτω τα χαλίτσα, δεν έχει νόημα ή πρέπει να το καθάρισεις, να το χωράφι καθαρό. Κάνει νερό, το μπουκάλι το πλαστικό, το μαζεύεις και αυτό παίρνεις μαζί σου. Τέλεια.
Η ξερολιθιά έχει μεγάλο ρόλο ο τρόπος που θα το χτίσεις. Ειδικά αν σηκώνει βάρος, εάν σηκώνει δηλαδή, αν έχει πίσω τη χώμα που σπρώχνει και βρέξει και πιει το χώμα και πιέζει προς τα έξω, η κλίση που θα έχει ο τοίχος, αν ανάλογα το ύψος πρέπει να είναι και η κλίση. Μου λες, όταν ήταν σε ένα αριάκι μέσα, σε ένα κρεμό, που ήταν οι Καλιφόρνα να χτίσουν και θέλανε να πιάσουν το τοίχο. Το τοίχο δεν το χτίζαν ίσια, το κάναν έτσι. Και χτίζανε για να μην πέφτει κάτω. Δηλαδή μέσα στα ποτάμια, μέσα στα. Πού να σου πω, μέσα στο φράχτη, εκεί κτισήματα, τι να σου πω τώρα, 2 τετραγωνικά, 3 τετραγωνικά. Τα οποία αυτά τα σκάφαμε την αξίνη. Και λέμε ότι βγαίναν οι ναύτες έξω και σκάφανε. Όλοι δικά σου. Τώρα βρήκαν την εύκολη λύση. Θέλουν να κλείσουν ένα χωράφι, ας πούμε, να το φυτέψουν ή να βάλουν μέσα εδώ να βάλουν ταινιόμι, ξέρω εγώ. Παίρνω το σύρμα με κάτι σίδερα, πασάρω και το κλείνω και είναι εντάξει. Η ξερολιθιά που λες δεν είναι ένα απλό πράγμα. Είναι ένα αντιπλημμυρικό έργο η ξερολιθιά. Όταν λοιπόν ήταν χτισμένοι κάσος όλοι με ξερολιθιά, σωστά και σκαμμένοι, δεν είχε τις πλημμύρες που γίνονται τώρα. Αυτά κρατούσαν το νερό. Και βέβαια, ας πούμε, δηλαδή γινόταν σαν ένα μικρό φράγμα το οποίο δεν άφηνε τον ηρώ να καταντήσει στα ποτάμια μέσα. Για να μαντευτεί και να κυλήσει και να έρθει κάτω. Λοιπόν, τι είναι η ξερολιθιά? Η ξερολιθιά ήταν που λες έπνευση των ανθρώπων για να επιβιώσουν. Αφού υπήρχε λοιπόν ας πούμε, όλο οι κατηφόρες εδώ, όλες αυτές οι πλαγιές, οι απόδομες, λέει θα τις στήσουμε για να επιβιώσουμε κι εμείς. Γιατί τότε η κάσος ήταν μόνη της. Δεν εξαρτώτανε, κατοχή βέβαια από τους Τούρκους, δεν εξαρτώτανε να φέρει απ' έξω αλεύρι. Έτσι λοιπόν άρχισε να χτίζεται η κάσος. Όχι βέβαια επί τουρκοκρατίας και πιο μπροστά. Επί μινωικής εποχής, ξέρω εγώ, ενετικής εποχής κάτω. Κάσος συνέχεια χτιζότανε. Και έφτασε σε ένα σημείο που ήταν όλοι καλλιεργημένοι. Όλοι οι κάσος ήταν καλλιεργημένοι. Τι έγινε όταν λοιπόν? Οι περισσότεροι λοιπόν είχαμε τότε 150-160 καράβια, τα οποία μετατρεπήκανε το 21, τότε η Επανάσταση, σε πολεμικά. Τα οποία πολλά ήταν και αντάρτικα. Να τα λέμε καθαρά δηλαδή. Ο πληθυσμός λοιπόν του κάθε καραβιού ήταν περίπου 60 άτομα. Με το καπετάνιο τους. Ο καπετάνιος βέβαια ήταν και καπετάνιος και πλειοκτήτης, με λίγα λόγια. Δουλεύανε, πηγαίνανε το χειμώνα. Τα καράβια Σκότωσαν εδώ και χτίζανε. Στη Μακρά απέναντι, πήγαιναν στη Μακρά και δένανε εδώ. Οι ναύτες τι γίνονταν? Οι ναύτες βγαίναν έξω. Και ασχολιόντουσαν με το χτίσιμο και το σπέρ, και τη σπορά της κάσου γενικά. Ή χτίζανε, σκάφανε, φυτεύανε. Οι γυναίκες θερίζανε. Υπήρχε λοιπόν ένας μεγάλος οργασμός. Τα είχαμε όλα. Και καλλιεργούσαμε, σπέραμε, θερίζαμε, αλωνίζαμε. Όλα αυτά τα κάναμε. Από παιδιά. Παλιά υπήρχαν τα ζώα, υπήρχαν και οι άνθρωποι που τα καλλιεργούσαν και τα χτίζανε. Εδώ ήταν, μην τον αφήνει πέσει μια χαρασμά, αλλά την ήχτιζε. Τώρα δεν δίνει σημασία, αφού δεν τα καλλιεργούν καθόλου, δεν πάνε και καθόλου. Τελείωσε. Τι σπέρνατε εδώ πέρα, ποια ήταν δηλαδή τις ξερολιθιές και τους βασταούς, τα χρησιμοποιούσατε για να κάνετε... Ασφύρωμη, ναι, ασφύρωμη. Τι ήταν αυτό Σιτάρι, που σπέρνατε, ναι? κρυθάρι, βρώμη, λαθούρι, ρόι. Αυτά ήταν οι ζωοτροφές για να ζήσουν τα ζώα την περίοδο που δεν υπήρχαν τροφές. Δεν υπήρχε καλαμπότσι και με μείγμα για να πάει. Οι κότες τρώγανε σιτάρι και κρυθάρι. Δεν μπορούσε να πάει στο μαγαζί να πάει να πάρεις. Τώρα είπαμε ότι θα αγοράσουμε αυτά, το άλλο και τίποτα δεν γίνεται. Πώς θα μείνουν λοιπόν λεφτά από τη στιγμή που είναι όλα αγοραστά? Και υπάρχουν πάνω στη Κάσο 60 τρακτέρ και παραπάνω. Και όμως όλα τα χωράφια τώρα είναι έρημα. Εγώ είχα παραδοσιακούς σπόρους, λαθούρι, ρόδι, μαέραμα που λέμε το κασιώτικο, φάβα που το λένε αλλού, ασπρικό που το λένε αλλού παπούλες, ταΐ, σιτάρι, κρυθάρι, σιτάρι πάλι μαυραθέρι. Μαυραθέρι ήταν ιταλικό. Είχε πολλόλογιο, ντόπια.
και είχα 5 βαρέλια φυλαμένο λαθούρι, ντόπιο, που το έσπερα, τα θέριζα και εγώ και η μάνα μου, οι συγγενείς μου όλοι, και το αλώνιζα στην άλωνα με την πέτρινη. Παράδειγμα, παλιά αλωνίζαμε με ένα μουλάρι, παλιά. Ή με 2 μουλάρια και είχαμε ένα βολόσυρο παλαιό, παμπάλαιο, και ήταν η πρώτη βολοσύρη της Κάσου ήταν με πέτρα, γυαλιστερή, κοφτερή, και τη βάζαμε 1-2 που τον έλεγαμε παλιά, τα λόρα, τη καδένα, και γύριζαμε γύρω στο αλόνι και αλωνίζαμε, παράδειγμα, το σιτάρι, το λαθούρι, το φάβα, τη βρώμη, όλα αυτά τα σπορικά. Αυτά λοιπόν τα ξαχερίζαμε, τα ραμονίζαμε, τα καθαρίζαμε ολοκάθαρα και τα βάζαμε μέσα σε βαρέλια, σιδερένια ή σε παλιά πύληνα. Οπότε όλες τις ξερολιθιές και τις βασταούς παζούλες που βλέπουμε πάνω οι βασταοί. Αυτό ήταν κυρίως για να σπέρνουμε τροφή για τα Και ζώα. να μένει και το χώμα. Χωρίς χώμα δεν μπορεί να υπάρχει ζωή. Χωρίς χώμα και νερό δεν υπάρχει τίποτα. Δεν μπορεί ούτε τα ζώα να θραφούν, ούτε ο άνθρωπος μπορεί να θραφεί τίποτα. Είναι απαραίτητο. Το θέμα είναι ότι τα έχουμε εγκαταλείψει. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Στην Κάσο, όταν δηλαδή δουλεύεις, ας πούμε, χτίζεις 10 ξερολιθιές σήμερα και αύριο πάλι και μετά αύριο, γιατί δεν χτίστηκε η Κάσο με την πρώτη, χρειαστήκαν πολλά χρόνια να χτιστεί. Ήρθε λοιπόν σε ένα σημείο που όλη η περιοχή που είχε χώμα ήταν σκαμμένη. Στο 90% του εδάφους της Κάσο, εάν δεν υπήρχαν οι τείχοι, αυτοί οι βασταοί που λες, δεν θα υπήρχε χώμα. Το νησί είναι πολύ πυκνές. Δεν είχε επίπεδα σημεία. Το Άργος είναι, το Ξάργος, ελάχιστα τα σημεία τα επίπεδα. Οπότε λοιπόν, αν δεν υπήρχαν αυτοί οι βασταοί, δεν θα υπήρχε χώμα. Και επίσης, άποψη δικιά μου είναι ότι το νερό που έχουμε σήμερα, και τραβάμε τους γεωτρήσεις, το χρωστάμε σε αυτούς που είναι όλοι πεθαμένοι. Σε αυτούς που χτίσαν αυτούς τους βασταούς, σε αυτούς που καλλιεργήσαν αυτούς τους βασταούς, και η γη ήταν σφουγγάρι. Έβρεχε ο Θεός και έπινε το νερό και πήγαινε κάτω. Και μαντεύτηκε από εκεί κάτω, το βρίσκουμε σήμερα. Εμείς και τον πίνουμε. Έτσι λοιπόν απορροφούσε η Κάσο το νερό. Γι' αυτό και νερό. Έχει υπόγεια νερά η Κάσο. Γι' αυτό το πράγμα. Θα το ξέρετε ότι επειδή καλλιεργόταν, υπάρχουν λοιπόν οι δαμιευτήρες κάτω που τραβούσαν το νερό. Ενώ άλλα νησιά δεν έχουν νερό. Το ξέρετε. Έχουν στερέψει οι πηγές εδώ? Όχι ακόμα. 30 χρόνια πηγές έχουμε, οι οποίες είναι αστήρευτες. Και αν καλλιεργόταν θα είχαμε περισσότερα νερό. Γιατί δεν φεύγει το νερό να πάει στη θάλασσα, απορροφείται. Εγκαταλείψαμε όμως όλο αυτό, το έχουμε εγκαταλείψει. Πέσαν οι βασταοί, δεν καλλιεργούμε τη γη. Τώρα ό,τι νερό πέφτει δεν σταματάει και φοβάμαι σε λίγα χρόνια θα έχουμε μεγάλο πρόβλημα από νερό. Γιατί το νερό είναι η μεγαλύτερη ανάγκη. Άμα δεν έχεις νερό δεν έχεις τίποτα. Τα δέντρα αυτά τώρα που φυτέψαν οι προγόνοι μας, οι παππούδες μας, οι πατεράδες μας και τα παιδιά μέχρι σήμερα, άμα δεν έχει νερό δεν μπορεί να φυτέψει ένα δέντρο. Απλά τα πράγματα. Ούτε να οργώσει να βγάλεις ούτε σιτάρι, ούτε κρυθάρι, ούτε βρώμη, ούτε φάβα, ούτε λαθούρι, ούτε ρόι, που δεν το ξέρει κανένας το ρόδι τι είναι. Οι παππούλες παράδειγμα, έχει πολλό λόγιο. Είναι σαν τον μπιζέλι, αλλά πιο μικρό. Πολύ σπόροι. Ποια ήταν η βασική παραγωγή της Κάσου παλιότερα? Το λάδι. Το λάδι, τα αμύγδαλα, το μέλι, οι αμυγδαλιές. Έβλεπες σε κάθε σπίτι, σε κάθε χωράφι έπρεπε να έχεις αμυγδαλιές. Έχει ακόμα? Τώρα ξέρετε τι έκανε. Γιατί είπαμε ότι όλα θέλουν περιποίηση. Εγώ τώρα αυτές που τις περιποίησαμε εδώ να έχουν. Φύτεψα ένα καινούργιο αμπέλι. Αμπέλια, τέτοια κρασί και εμπόλικο. Τώρα τα μετράς στα δάχτυλά σου. Παλιά είχαμε βροχές καλές χρονιές. Είχανε βέβαια και κάπου καμιά κακή χρονιά. Αλλά τώρα έχουμε συνεχόμενες 1-2 χρονιές που ούτε βρέχει, καλλιεργούν οι άνθρωποι και δεν μπορούν να θερήσουν τίποτα. Και δεν γίνεται τίποτα. Είχαμε αμπέλια, πάρα πολλά αμπέλια. Είχαμε σικές, πάρα πολλές σικές. Αμυγδαλιές. Και ξεραθήκαν όλα αυτά, τελειώσανε. Αγκουρές εβάζαμε, κρεμμύδι, τα κρεμμύδια τα τώρα με συγχωρείτε οι γαϊδάροι. Και τώρα αγοράζαμε το κρεμμύδι 2 ευρώ και 1,5 από το Κρητικό. Κι όμως,
Βάζαμε τα κρεμμύδια και τα πετούσαμε γιατί αγκούρια, κολοτσίτια. Αλλά δουλεύαμε. Όταν δουλεύεις, να μου πεις είχε και νερά, έβρεχε. Τώρα έχω λίγη βρώμη, τα λαθούρια μετά από 3 χρόνια δεν είναι μάνι, ούτε το φάβα, το χάσα. Τα χάσα όλα. Κατάλαβες. Επειδή δεν είχε νερό να τα... Λόγω της ανιβρίας. Και πολλοί άλλοι πατριώτες μου πάθαμε μεγάλη ζημιά με την ανιβρία. Πρώτα που το νερό που έχω είναι αρμυρό. Ποτίζεις τη γλάστρα και βλέπεις από πάνω το αλάτι. Πώς θα προδέψει το κακόμοιρο το λουλούδι και το δέντρο. Τρία χρόνια τώρα επαπειλούνται να ξερατούν οι ελιές. Που οι ελιές είναι το κυριότερο που είχαν φυτευτεί, είχε χρονιά που κάναμε κάπου 29-30 τόνους λάδι, μόνο από το ένα ελαιοτριβείο. Για φαντάσου και το άλλο πόσο έλετε. Πρώτα που ήταν με τα ζώα τα ελαιοτριβεία, γιατί δεν είναι όπως είναι τώρα οι μηχανές. Πρώτα ήταν τα ελαιοτριβεία. Είχαμε εδώ 1, 2, 3. 3 στο χωριό μας. Και ένα του Φραγκούλη 4. Και ένα του Σκαζί 5. Και 2 στα Αρβανιτοχώριο 7. Ελαιοτριβεία μόνο. Είναι μόνο η κλιματική αλλαγή, είναι και ότι δεν έχει και χέρια άτομα να ασχοληθούν? Είναι και τα χέρια, που οι παλιοί άνθρωποι αυτοί φύγανε πολλοί άνθρωποι. Τώρα οι νέοι δεν είναι και σημασία, ελάχιστη είναι, πολύ ελάχιστη. Η νοικοκυρία που είχαν τα χωράφια αυτοί, λόφυτα με κτισμένα τυχόφρασκα, ξέρω εγώ, άλλοι πήγαν στην Αμερική, άλλοι πήγαν, τα παραδείσανε, γεράσανε, πεθάνανε, ξέρω εγώ. Λίγος κόσμος. Λίγος κόσμος τώρα σκάζονται. Εμείς οι γέροι τέλος πάντων είμαστε άχρηστοι πια, τελειώσαμε, ξέρω εγώ. Αλλά οι νέοι δεν τους αρέσουν, δεν ασχολούνται, πολύ ελάχιστα. Όλα αυτά που βλέπετε γίνανε από πλήθος ανθρώπων. Η Κάσου κάποτε, θέλω να πω, έχουμε ας πούμε μαρτυρίες και για 12-13 χιλιάδες. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι αληθής, αλλά σίγουρα μιλάμε για πάρα πολύ κόσμο. Άρα λοιπόν, όταν ο πληθυσμός θα κατέβει σε ένα επίπεδο ας πούμε κάτω των 1.000 ανθρώπων, αυτά τα πράγματα πώς θα συντηρηθούν? Θέλει χέρια το νησί, θέλει χέρια. Λυπάμαι, αλλά βλέπω ότι ο κόσμος απομακρύνεται συνέχεια από αυτά. Γενικώς. Από αυτές είναι σκληρές δουλειές, δύσκολες δουλειές, και σήμερα ο κόσμος δεν θέλει δύσκολες δουλειές, θέλει εύκολες δουλειές. Τώρα αυτά τα τελευταία χρόνια δεν βρέχει 3 χρόνια συνεχόμενα. Οργώνεις, ξοδεύεσαι να πούμε, κουράζεσαι και δεν αμείβεσαι. Οι νέοι άμα βλέπουν τέτοια αποφεύγουν. Σου λέει τι είναι αυτό να ασχοληθώ. Και να του τραβάς τα παιδιά τα μικρά δεν έρχονται. Εγώ παράδειγμα που ήταν ύψια μου, σου λέει θεία που τυραννιέστε και δεν βγάζεστε τίποτα. Δεν βγάζετε τίποτα. Γιατί να κάνουμε να κουράζομαι? Το ίδιο ισχύει και για όλες τις οικογένειες του νησιού μας δηλαδή. Η Κάσος στην ουσία είναι μοιρασμένη στα δύο, για τα ζώα. Τώρα από εδώ, αυτή η μεριά είναι για να σπέρνουν, είναι φυλαγμένοι, δεν έχει ζώα. Τα ζώα είναι από την άλλη μεριά. Από πάνω λοιπόν στο τέρμα του σκυλά υπάρχει ένας άλλος τείχος πάλι που οι ίδιοι το χτίσαν με αργαδιές. Χτίσαν το τείχο για να μην παίρνουν τα ζώα από μια μεριά στην άλλη. Οι αργαδιές ήταν να κάτσουμε όλοι μαζί, γιατί σου λέω ότι ήταν η αγάπη, πρώτα. Ήταν η αγάπη αναμεταξύ του κόσμου. Δεν υπήρχε το χρήμα για να βλέπεις τον άλλο, γιατί τώρα σου λέει πλήρωσέ μου και να σου κάνω αυτά. Πρώτα όμως όχι. Πρώτα ήτανε να πάμε στη Οθέρος, να κάτσουμε το μεσημέρι να φάμε όλοι μαζί με το καλαμπούρι. Ξέρεις όταν θερίζουν 4, 5, 6, 8 άτομα μαζί, να είστε τι γίνεται. Δηλαδή πήραζε ο ένας τον άλλο, κοντραστέραμε ο ένας τον άλλο, από τον άλλο, ποιος θα θερίζει πιο γλύωρα, ποιος θα περάσει τον άλλο. Αυτά όλα λείψανε από το νησί. Και πήρε λοιπόν φάναξε τα ανήψια του να του βοηθήσουν να σκάψουν τα μπέλη. Δεν του είπε όμως ότι δεν θα τους επλήρουνε. Τους υπέρχεσαν να σκάψουν τα μπέλη. Έσκαψαν λοιπόν τα μπέλη τελειώνοντας. Λέει,
Μια τσίστα εσείς ανήψια μας, ανήψια μου και εγώ είμαι ο καντάς σας. Σήμερα να δουλεύετε μόνο για τη τσιλιά σας. Που σε μάρεψε φάλια, λέει αυτή είναι η πληρωμή σας. Η αργαδιά δεν ήταν μόνο η ξερολιθιά. Ήταν και άλλα Και επαγγέλματα. να θερήσουν και να Να μαζέψουν. θερήσουν, Σε όλες τις δουλειές, όλες. να σκάψουν μαζί, Να σκάψουν τα μπέλι, μπέλια εδώ αυτό, πέρα. να χτίσουν ένα σπίτι. Και αυτό γινόταν. Και αυτό, εργασία. Να ματέψουν ελιές. Δεν ήταν μόνο. Αλληλοβοηθούντο δηλαδή. Αλληλοβοηθόντουσαν ο κόσμος. Και έτσι χτίστηκε με λίγα λόγια η casa. Αργαδιά κάναμε για το θέρος. Να θερίζουμε όλοι μαζί. Αργαδιά στις ελιές. Αργαδιά στα χτισήματα. Το 1956 με τους θείους μου σε αργαδιές, όπως λέει, σε θεριτά, όταν ήταν πολλά τα χωράφια και θέλανε να τελειώσουν, μαζευόταν οι συγγενείς πρώτα και μετά οι γείτονες. Στο κούρεμα πάλι τώρα με τα πρόβατα, όλοι μαζί μια μέρα στο Γιώργου πάμε, μια μέρα στα δικά μου, μια μέρα στο Γιώργη, κατάλαβες. Άλλη φορά λέει πάλι τους εμάζεψε για τον ίδιο σκοπό, τους είπε ότι δεν έχει μεροκάμωτο, είναι αργαδιά. Εσκάβαλε λοιπόν, λέει, περνάει ένας περαστικός στον αλτά, λέει, πώς πάνε οι μικροί εργάτες, λέει, τους αχρόνιστους. Έτσι αχαρίτσε δροσάτσε προκοπή ναούτσι, όλος τυχνοφουμέρους και συχνοκατουρούς. Μόνο που θα πάνε στο πανηγύρι. Απλέρωτοι οι άνθρωποι. Να πάνε να βοηθήσουν, να κόψουν τα κρεάτα, τις πατάτες, να βάλουν φωτιά στα μαγέρικα και να μαγειρέψουν, να βοηθήσουν να σερβίρουν, να μαζέψουν, να καθαρίσουν και όλα αυτά. Δίχως πληρωμή λέγεται αργαδιά. Βοηθάμε κάποιον. Ο Άγιο Γιώργης, όταν θα πας να το δεις, όλα αυτά τα σπιούσαμε μόνο με αργαδιές. Όχι να πληρώνουμε τώρα. Τότε σε μαζευόμαστε το κάθε Κυριακή και θα πάμε στον Άγιο Γιώργη. Να πάμε να σπρίσουμε, να μπογιατίσουμε, να μαγειρέψουμε, να φάμε όλοι μαζί. Και μαγειρέπανε παράδειγμα οι γιαγιάδες μας, οι μάνες μας, τη μια κρέας με πιλάπι, την άλλη μακαρούνες με τη σιτάκα, την άλλη σουπιές, σουπιοπίλαβο να μάθουν οι μέρες συνιστήσιμες. Όλα παίζουν ρόλο. Πήγαμε στις ελιές, να κάτσουμε να φάμε το κολατσιό, να φάμε μεσημέρι, ό,τι είχαμε, ό,τι υπήρχε. Δεν είχε ο άλλος την απέτηση για να φάει, που λέω λόγος τώρα που παίρνουμε τα σουβλάτια τέτοια. Ήταν από το σπίτι, όμως ήταν ευχάριστα. Και κάναμε μια μεγάλη ομάδα και πηγαίνανε και προσφέρανε μόνο φαγητό. Το φαγητό ήταν μπακαλιάρος. Συγγενείς, φίλοι. Με πατάτες. Το πιο φτηνό φαγητό για να φάνε όλοι. Πίναμε ψωμιά, ας πούμε, κολοκύθια τηγανιτά, τυριά, τουρμάδες, ψημένα έτοιμα. Άμα ήταν κάποιος που ήταν βοσκός, ας πούμε, και αυτό, έκανε αλεύρι με γάλα και νερό μέσα στο βαζάνι, στη μάντρα, και το λέμε αλευρά. Και βάζανε με βούτυρο μέσα και το πήρνε, ας πούμε, την πέρα που θα ήταν και τρώγανε. Για να πάνε με το Γιώργο να σπέρουν έτσι ο αρφός του, πήγαμε με το πεθερό μου. Ο πεθερός μου ήταν μεγάλος, ο άνθρωπος ήταν κάπου 80-90 χρονών. Το πιστεύεις ότι οι δυο μας μαζεύγαμε ελιές, τραγουδούσαμε και περνούσαν οι άνθρωποι και λένε μα αυτοί είναι πολλοί και εμείς είμαστε οι δυο μας. Θέλω να σου πω ότι τώρα πας στις ελιές, γλύωρα να τελειώσεις, να μην τυχώς. Αυτά όμως τότε ήταν, σου λέω, και πίνεις με τα γαϊδούρια, το αφήσεις από εδώ και να πάσεις στις χαδιές με το κάταρο ή με τα πόδια που πιάναμε με τα πόδια. Όταν σου πω ότι φεύγα από εδώ με τα πόδια, να πάω αυτό το δρόμο όλο δυτικά, να γυρίσω να πάω στις χαδιές που θα πας αύριο και θα δεις, να πάω και να γυρίσω πίσω. Τώρα λέει πονώ τα πόδια μου. Μου λέει η κόρη μου, πονείτε τα πόδια σου. Ανεμέτρου τα χιλιόμετρα που έκαμα. Η νέα τάξη πραγμάτων οδηγεί προς αντίθετες κατευθύνσεις. Γιατί αυτά τα πράγματα, εγώ πάλι στους γέρους θα γυρίσω, ήταν άνθρωποι ανεξάρτητοι, αυτάρκες. Ήταν δυνατοί άνθρωποι, δηλαδή είχαν εμπιστοσύνη στον εαυτό τους. Δεν περίμενε το πλοίο παππού μου για να του φέρει αλεύρι για να κάνει ψωμί για τα παιδιά του.
ούτε ζωοτροφές για να τρέσει τα ζώα του. Ήταν αυτάρκης, ήταν δυνατός, άντεχε. Τώρα είμαστε εξαρτώμενοι για τα πάντα. Και είναι η ευκολία αυτή. Είναι η ευκολία. Απ' την άλλη όμως, αν το δεις σε βάθος, δεν είναι ούτε ευκολία ούτε καλό. Είναι η καταδίκη του ανθρώπινου γένους, για μένα. Πολύ παλή αφίαση και θα ξαναγυρνούσει. Τις κάζουμε στα έθιμα, κοντά που να χαθούσει. Μπράβο. Εδώ εμείς σε αυτό το νησί έχουμε δύο μεγάλες περιουσίες, δημόσιες θα το έλεγα. Αυτή είναι μια περιουσία του Αγίου, εδώ τα τυχόφρατα, τα οποία έχουν γίνει με αργαδιές, ως επιτοπλίσιο με δωρεές και αργαδιές, και το Άργος, το οποίο είναι, εάν δεν κάνω λάθος, νομίζω είναι 5.000 ή 6.000 μέτρα σε ξερολιθιά. Το οποίο αυτό το πράγμα είναι, θεωρώ ότι είναι ένα μνημείο. Και πιστεύω ότι θα έπρεπε να βρεθούν χρήματα να αναστηλωθεί αυτά τα μνημεία. Το Άργος είναι η Ακρόπολη της Κάσου. Βέβαια, το μοναστήρι της Κάσου. Είναι περίπου 3.000 μέτρα. Κατά προσέγγιση το βγάλαμε 2.830. Αυτό λένε, το ξέρει και ο Νικόλας, σας πει ο Νικόλας. Εγώ είχα ακούσει ότι ήταν ξέφραγο. Και επειδή πληρώνανε στο Τούρκου, στο Καϊμακάμι, πώς το λέγανε. Καϊμακάμι, χιμισιά λέγανε, του δίνανε, πώς το λέγεται, στα ελληνικά χιμισιά. Ενίκιο, ας πούμε. Ενίκιο. Ας πούμε. Λοιπόν, οι δικοί μας πήγαιναν τη νύχτα, βάζανε τα ζώα μέσα και τρώγανε τα σπαρτά, τα σπερμένα που είχαν, για να μην πληρώνουν πολύ, πώς το λένε, πρόστιμο. Τελικά αποφάσισε, λέει ο Καϊμακάμις, ότι έτσι είσαστε, θα το χτίσουμε. Έμαθα όμως τώρα από τον Αντώνη τον Παπαγεωργίου ότι όποιος νίκιαζε ήταν υποχρεωμένος να χτίζει ένα κομμάτι και πήγαινε συνέχεια αυτό. Μαζευόντουσαν βέβαια όλοι και χτίζανε. Με αποτέλεσμα να το χτιστεί όλη αυτή η περιοχή. Και ο νόμος ήταν να μην μπαίνουν μέσα εγωπρόβατα, μόνο μεγάλα ζώα. Τώρα δυστυχώς καταργήθηκε αυτό το Τώρα οι ιδιοκτησίες μέσα στο Άργος συνεχίζουν να είναι... Είναι όλο μας. Ιδιόκτητα είναι. Όλο το κατοίκιο του νησιού. Πότε σταμάτησε να καλλιεργείται το Άργος? Όχι, δεν σταμάτησε. Από παλιά καλλιεργείται. Από το 1000, λένε ότι πότε χτίστηκε, Νικόλα. Κάποια έγγραφα που έχουμε στην κατοχή μας αποδεικνύουν ότι τη τελευταία δεκαετία του 19ου αιώνα, συγκεκριμένα αν δεν κάνω λάθος 1891 ή 92, αναφέρεται ότι ο Δήμος διόρισε μια επιτροπή να επιβλέπει το τείχιασμα του Άργους. Πάει να πει λοιπόν ότι τότε υπήρξε μια προσπάθεια. Ήταν, ας πούμε, η αρχή, έγινε κάτι πιο πρώτα. Εν πάση περιπτώσει είχε απασχολήσει το ζήτημα αυτό, γιατί πραγματικά είναι η μεγαλύτερη, ας πούμε, έφορος κοιλάδα του νησιού και εξυπηρετούσε να τυχιαστεί και να προστατευτεί, βέβαια. Στο Άργος πριν 4 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, ξεκίνησε μια προσπάθεια, τέλος πάντων. Είχε πάνω από 50-60 χαλασμές, τις οποίες αποκαταστήσαμε. Πήγαμε. Σήμερα πήγα εγώ, μετά ξαναπήγα μετά από 2 κυριακές. Ένα λάξ, τέλος πάντων, κάποιοι είχαν πιο περισσότερο χρόνο. Πήγαμε θελωτικά. Ένας ξάδερφος και φίλος, ο Γιάννης Ασπράς του Γεωργίου, αυτός έριξε την ιδέα ότι παιδιά να πάμε να χτίσουμε τις χαλασμές, λέμε, αυτά που πέφτουν τα τμήματα κάτω, χαλασμές. Να πάμε, μου λέει, με πήρε τηλέφωνο, μου λέει να πάμε στο Άργος να χτίσουμε τις χαλασμές, να πάμε. Έβαλα λοιπόν στην ομάδα που έχουμε κάνει ένα συνεταιρισμό στο Facebook και μαζευτήκαμε όλοι. Ερχόντουσαν πάρα πολλοί. Δεν ήταν όλοι καθημερινά εκεί, όποτε κάθε Κυριακή μάλλον πηγαίναμε, θυμάμαι. Κάθε Κυριακή. Κάθε Κυριακή πηγαίναμε και χτίζαμε. Το κτίσαμε όλο γύρω-γύρω. Όχι, το χτίσαμε τα μέρη που είχαν πέσει κάτω. Τα αναγκαία που χρειάζεται. Πήγε ο κόσμος και το αναστήλωσε, τέλος πάντων, όσο μπορούσε να το αναστηλώσει. Όμως είναι ξερολιθιές, είναι παλιές οι παλιοί τείχοι και κάθε χρόνο πέφτει ένα κομμάτι. Αυτό λοιπόν τώρα, μιλάμε τώρα ότι είναι 300 χρόνια τείχος. Έτσι, ξερολιθιά είναι. Έχει ακόμα σημεία στο Άργος που είναι όπως το χτίσανε. Άθικτο. Έχει όμως σημεία που ίσως γιατί έφυγε το χώμα από κάτω, γιατί ξέρω εγώ τι, έπεσε. Και θα συνεχίζει να πέφτει.
και φέρναμε μόνοι μας η σειρά του σήμερα έφερνε στο κολατσιό, ο άλλος την άλλη μέρα, προσφορές από τα μαγαζιά. Αναβιώσαμε πάλι το έθιμο της αργαδιάς. Τότε ξεκίνησε ξανά πάλι η αργαδιά. Είχε σταματήσει χρόνια. Όταν φύγαν οι παλιοί, ο Κώστας που πήγατε και βρήκατε στην Αγία Μποροπάρτης, είναι από τους τελευταίους. Και ο πεθερός του Ηλία, ο Μινάς ο Ασπράς. Αυτοί ήταν στις παλιές αργαδιές. Εδώ υπάρχουν τείχοι από εδώ από την Παναγία, είναι και ένα στίχος πάλι με αργαδιές, αλλά ήταν τότε η Χούντα, η Εφταετία, και με το ζόρι τους λέγανε αύριο θα είσαστε εκεί πέρα. Και τώρα στο φράξιμο της κάτω γης που λέμε, που για να μην παίρνουν τα ζώα κάτω στα δέντρα, βοηθήσαν πάρα πολλοί οι γυναίκες. Βέβαια, μπορώ να πω ότι ήταν μισοί άνδρες, μισοί γυναίκες. Αυτό είναι πρόσφατο. Ναι, αυτό είναι πρόσφατο τώρα. Η τελευταία αργαδιά η μεγάλη είναι το φράξιμο της κάτω γης. Και σήμερα ακόμα, εάν καλεστεί ο κόσμος σοβαρά, συμμετέχουν κάποιοι άνθρωποι να βοηθήσουν. Δεν θα συμμετέχει το 100% του νησιού, αλλά κάποιοι άνθρωποι που έχουν ευαισθησία. Προσπαθώ όσο μπορώ τον μικρό θεγιό μου να τον ευαισθητοποιήσω πάνω στη δουλειά αυτή. Τη μια έρχεται, την άλλη δεν έρχεται, είναι νέος τώρα ακόμα, εντάξει. Πιστεύω όμως ότι κάπου το έχει μέσα του, του αρέσει, θέλει να ασχοληθεί. Δεν ξέρω αν θα ασχοληθεί όσο ασχολήθηκα εγώ και ο πατέρας μου και ο μεγάλος παππούς μου, αλλά ελπίζω και προσπαθώ. Εμείς, ας πούμε, ως νεότεροι, σίγουρα δεν φτάσαμε μια Κάσο που φτάσανε εδώ οι μεγαλύτεροι. Εντάξει, πλέον φτάσαμε μια μοντέρνα εκδοχή του νησιού. Πολλούς παλιούς ανθρώπους δεν τους προλάβαμε, αλλά ποτιστήκαμε πάλι με τα πράγματα αυτά στον βαθμό που τα φτάσαμε. Ας πούμε, εντάξει, αν εμείς δεν θα κάνουμε συχνά αργαδιά για να χτίσουμε τοίχους, θα πάμε, ας πούμε, στον Αϊμάμα, για παράδειγμα, να σκάψουμε ή να διορθώσουμε. Τέλος πάντων, ναι, ο θεσμός υπάρχει, επιβιώνει σήμερα και έτσι έχει καλλιεργηθεί μέσα μας. Έχουμε μπολιαστεί που λέμε εκείνοι οι άνθρωποι. Και μπορώ να πω ότι τα πολλά παιδιά συμμετέχουμε και με χαρά και έτσι το θέλουμε. Το θέλουμε, το αισθανόμαστε κάτι που μας κρατάει ζωντανούς. Και τη ελιά τις μαζεύουμε πάλι με αργαδιά. Φωνάζω σε όλους τους μεγάλους, μικρούς, λέω παιδιά, Κυριακή έχουμε αργαδιά στον Άγιο Γεώργιο για τις ελιές μας. Έρχονται τα παιδιά όλοι, όσοι θέλουν έρχονται. Πάλι σφάζομαι, μαγειρεύομαι και τρώμε όλοι πάλι σαν μια οικογένεια. Καλώς, έλα, δέκα. Γιατί ήρθαμε εδώ, γιατί ίσως με αυτό να έχει περισσότερη συμμετοχή, επειδή είναι μια, τέλος πάντων, περιουσία του Αγίου. Και ο καθένας λέει, με βάλεις με τον Άγιο Γιώργη, ξέρω εγώ, να έρθω, ξέρω εγώ. Γι' αυτό. Ο Άγιος είναι αγαπητός στο νησί. Το πιο αγαπητός Άγιος, πιστεύω, είναι ο Άγιος. Τραβάει πολύ κόσμο και είναι και το αγαπημένο μοναστήρι των κτηνοτρόφων, η αλήθεια. Δεν ξέρω, έχουμε μια ιδιαίτερη συμπάθεια στον Άγιο Γιώργη, όπως και στον Άγιο Μάμα, σε αυτά τα δύο μοναστήρια. Έτοιμο το αρνάκι πάει για σιγάρισμα. Και έτσι και μάθαμε και εμείς και παίζαμε όργανα. Δεν μας έδειξε κάποιος να μας πει πώς και τι. Μας λέγανε βλέπετε, ακούτε και μαθαίνετε. Και αυτό κάναμε και εμείς. Βλέπαμε τα όργανα που παίζανε, ακούγαμε και σιγά σιγά ξεκινήσαμε. Εγώ έπαιξα σε ηλικία 13 χρονών λύρα, πρώτη φορά εκτός σπιτιού, δηλαδή δημοσίως, στο πανηγύρι του Αγίου Γεωργίου στις Χαδιές, με τους βοσκούς παρέα. Με πιάσαν οι βοσκοί και με βάλανε μαζί τους. Είχε και μαζί μου βοσκό, ο οποίος πέθανε και αυτός πολλά χρόνια και έπαιζε λαούτο.
και με είχαν ώρες, μιλάμε μετά τον Εσπερίνο και μετά μέχρι την άλλη μέρα το απόγευμα έπαιζα λύρα ασταμάτητα για να τραγουδήσω τη Βοσκή. Για μένα ήταν ένα γερό μάθημα και είδα πολλά πράγματα που λέω, είδα ένα διαφορετικό Γλέντι από αυτό που ήξερα. Σαν του καρπί, σαν του καρπί να με φάρα. Σαν του καρπί, σαν του καρπί, σαν του καρπί να με φάρα. Σαν του καρπί να με φάρα, να του φέρω τις φορές. Ας τα καρδιά μου δυνατά. Βάσ' τα καρδιά μου δυνατά, μα το κορμί κατέχει. Όπως αντέχουν, όπως αντέχουν τα βουνά. Όπως αντέχουν τα βουνά, ούτε βρόντα και βρέχει. Μ' άρεσε αυτό που κάναμε σήμερα, διότι μου θύμισε αυτό. Δηλαδή, καλό θα ήταν σιγά σιγά και οι νέοι, εντάξει, στη δικιά μου ηλικία και παρακάτω, να αρχίσουν να το καταλαβαίνουν ποια είναι η σημασία της αργαριάς και πόσο καλό είναι για την κοινωνία γενικότερα αυτό, ειδικά εμείς που είμαστε μια μικρή κοινωνία. Τώρα όπως είμαστε τώρα εμείς εδώ, μπορεί να ήταν μια παρέα. Και πάνω στο καλαμπούρι γινόταν η αργαδιά, τραγουδούσανε, φέρνανε ένα τυράρι που παίζαν όλοι λύρα, η Χαδίστρα η μισή έπαιζε λύρα και βάζανε κάτω και γίνεται ο Γλέντι. Δηλαδή αυτή ήταν η ζωή του Κασιώτη πρώτα. Ναι μεν δούλευε, αλλά ήξερε και πότε ήταν να γλεντήσει.